Προχωράμε με τα παράλληλα κείμενα της ενότητας. Ο Φώτιος στη βιβλιοθήκη του έχει διασώσει περιληπτικά ένα έργο του Αντωνίου Διογέννη, το οποίο πραγματευόταν τις ταξιδιωτικές περιπέτειες του Δινία και του γιού του στη Μαύρη Θάλασσα. Ο Δινίας ταξιδεύει στις αρκτικές περιοχές, περνά το βορρά και φτάνει στο φεγγάρι. Ο Φώτιος όλα αυτά τα θεωρεί άπιστα. Και έτερα δε απαγγέλει δίν όμοια, και αναφέρει ότι είδε και άλλα όμοια και ανθρώπους δε ειδήν και έτερα την άτερατεύεται και ότι είδε ανθρώπους και κάποια άλλα όντα σαν τέρατα, άμι δεις μήτε ειδήν έφη μήτε ακούσε, τα οποία κανείς ποτέ δεν είπε ότι τα είδε ή τα άκουσε, αλλά μη δε φαντασίες ανετυπώσατο, αλλά είναι αποκοίηματα της φαντασίας του. Και το πάντων απιστότατον και το πιο αξιοπερίεργο, απίστευτο απ' όλα, ότι πορευόμενοι προς βορράν επί σελήνην, ότι προχωρώντας προς το βορρά με σκοπό να φτάσουν στη σελήνη, ως επιτινά γην καθαρωτάτην πλησίον εγένετο, όταν έφτασαν κοντά σε μία περιοχή στη σελήνη, εκεί τεγενόμενοι ήδη ενά οικός ειδήν, εκεί όταν έφτασαν είδαν όσα ήταν φυσικό να δουν, τον τιάφτην υπερβολήν πλασμάτων προαναπλάσαντα, αυτός που έπλασε με τη φαντασία του τέτοια υπερβολικά πλάσματα. Βλέπουμε λοιπόν εδώ πέρα, ως απάντηση στην ερώτηση, φαντασίες ανετυπώσατο και το πάντων απιστότατον δείχνουν πώς αντιμετωπίζει ο Φώτιος τα λεγόμενα του Αντωνίου Διογέννη. Ας δούμε και το δεύτερο όμως απόσπασμα για να απαντήσουμε και στο δεύτερο τμήμα της ερώτησης. Ο Λουκιανός παραθέτει στο παρακάτω απόσπασμα τα συμπεράσματα στα οποία κατέληξαν ύστερα από ενδελεχή, αναλυτική δηλαδή παρατήρηση, οι Αιθίωπες σχετικά με την προέλευση του φωτός της σελήνης. Έτσι καταδεικνύεται ότι παράλληλα με τη φανταστική εικόνα που συντηρούσαν η λογοτεχνία και ο μύθος, οι αρχαίοι Έλληνες γνώριζαν και την επιστημονική εξήγηση πολλών φυσικών φαινομένων. Οι δόντες, ον πρώτα την σεληναίην ουκ εσπάμπαν ομοίην φαινομένην, όταν είδαν ότι η σελήνη δεν παρουσίαζε την ίδια όψη συνεχώς, αλλά πολυειδέα τεγιγνωμένην και ενάλλοτε άλλη μορφή τρεπομένην, αλλά ότι έπαιρνε πολλές μορφές και ότι κάθε φορά άλλαζε, έδωκεν αυτέισιν το χρήμα θοήματος, τους φάνηκε ότι ήταν αξιοπερίεργο το γεγονός, ένθεν δε ζητέοντες και γι' αυτό το λόγο ερεύνησαν, έβρον του τέον την αιτίην και βρήκαν την αιτία αυτών, ότι ούκ ίδιον τη σελήνη το φέγγος, ότι δηλαδή δεν ήτανε το φως της σελήνης, δικό της δηλαδή, αλλά η ελίου έρχεται, αλλά ότι προερχότανε από τον ήλιο. Πώς αντιμετωπίζει λοιπόν ο Φώτιος τα λεγόμενα του Αντωνίου Διογέννη, με ποιον από τους δύο θα συμφωνούσε ο Λουκιανός κατά την άποψή σας? Ο Φώτιος όχι μόνο δυσπιστεί φαίνεται από τα υπογραμμισμένα προς τα λεγόμενα του Διογέννη, αλλά και τα θεωρεί κοίηματα, δηλαδή πλάσματα της φαντασίας του, τα οποία κανένας λογικός άνθρωπος δεν θα μπορούσε να πιστέψει. Ο Λουκιανός θα συμφωνούσε με το Φώτιο, γιατί και οι δύο φαίνεται να βασίζονται σε επιστημονικά δεδομένα, αμφισβητώντας οτιδήποτε έρχεται σε αντίθεση με αυτά. Αυτό το βλέπουμε στο δεύτερο κείμενο που ανήκει στο Λουκιανό και βλέπουμε σε αυτό ότι παρουσιάζει πορίσματα επιστημονικής έρευνας τεκμηριωμένα με σαφήνεια. Ο Λουκιανός είναι ο συγγραφέας τόσο του δεύτερου αποσπάσματος όσο και του κειμένου της ενότητας. Ωστόσο παρατηρούμε διαφορετική προσέγγιση του θέματος στα δύο κείμενα. Τι είναι αυτό που διαφοροποιεί τα δύο κείμενα κατά τη γνώμη σας?
Στο δεύτερο παράλληλο κείμενο, ο Λουκιανός αναφέρει επιστημονικά συμπεράσματα στα οποία κατέληξαν οι Αιθίωπες μετά από προσεκτική μελέτη των φυσικών φαινομένων. Το ύφος του είναι σοβαρό, όπως αρμόζει σε έναν ιστορικό. Αντίθετα στο κείμενο της ενότητας, το ύφος του είναι κωμικό και σατιρικό. Περιγράφει φανταστικά πράγματα, όχι για να πείσει για την αλήθειά τους, αλλά για να σατυρίσει τους συγγραφείς που επιχειρούν να παρουσιάσουν ως αληθινά παρόμοια φανταστικά περιστατικά.